παιδιά. Εγώ σου πλακώ, να πω το πάνω. Συγγνώμη, απλά ακόμα στην δρόμη. Όχι, όχι. Μου κάνεις το Έλα, έλα, κάτσε. για να είμαι τέτοιος. Έλα, είμαι... Πώς το λένε. Προσοχή, Θα το γάμισω. Μαλάκες, μαλάκες. Στο μένιο μπείτε ρε. Χτύπησε, δε. Μαλάκες. Θα μπουλέγες. Θα το γάμισω. Ποιος το κάνει. Ποιος το κάνει αυτό. Έχω κάνει τεκμοντό. Εγώ γι' αυτό θα σε γάμισω. Έλα, μάρακα. Έλα, φτάνει, φτάνει. Τώρα αυτό